Στα Σούπερ Μάρκετ Παναγιωτάς σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη σας και επιβραβεύουμε διαρκώς την προτίμησή σας με νέες προσφορές. Βρείτε μέχρι τις 13 Αυγούστου Μπύρα Φίξε Λάσκουτι 330 ml, συσκευασία 17+7 δώρο, μόνο 14,95. τυρί Ρεγκάτο Kerrygold Φρατζόλα, μόνο 6,20 το κιλό. Ζαμπόν Μπούτι καπνιστό Μονέλς, μόνο 7,45 το κιλό. Μπακαλάος φιλέτο ξαλμυρισμένος 500 γραμμαρίων, μόνο 3,45 το κιλό. Γαρίδες Αργεντινής νούμερο 3, συσκευασία 500 γραμμαρίων, μόνο 4,89. Σαμπουάν Johnson's Baby 300, 500, 750 ml, 1+1 δώρο. Και υγρό απορρυπαντικό Ariel 44 μεζούρες, μόνο 5,92. Και μόνο μέχρι τις 9 Αυγούστου. Καρπούζια ρόδου, μόνο 24 λεπτά το κιλό. Σταφύλι Σουλτανίνα, μόνο 98 λεπτά το κιλό. Χοιρινές μπριζόλες λαιμού ελληνικές, μόνο 3,39 το κιλό. Σπάλα ή ελιά μοσχάρι χωρίς κόκαλο Γαλλίας, μόνο 4,98 το κιλό. Αναζητήστε το έντυπο που κυκλοφορεί με πολλές ακόμη προσφορές. Σούπερ Μάρκετ Παναγιωτάς. Προστατεύουν το καλάθι της νοικοκυράς.